Επιτρέπεται η σύλληψη και φυλάκιση παντός προσώπου, άνευ τηρήσεως ή ασδήποτε διατυπώσεως, ήτι άνευ εντάλματος της αρμοδίας αρχής και χωρίς να συντρέχει αυτόφορος κατάληψης. Απαγορεύεται πάσα συνάθρησης ή συγκέντρωσης εν κλειστό χώρο ή εν υπαίθρο. Πάσα τι αυτή θα διαλύεται δια των όπλων. Κοίτα να δεις, πανατρίχιασα και το αστείο περισσεύει. Σήμερα πάλι ξενύχτησα και ο ύπνος της λέξης ληστεύει. Μέχρι τις 10 με επέβαλαν, κυκλοφορώ για να ζήσω. Μάδια για άλλο επάγγελμα, βρήκα τον τρόπο για να ηχογραφήσω. Τη τέχνη απαγορέψανε, κολλάει στους ανθρώπους ιδέες. Και η τηλεόραση δείχνει συνέχεια εικόνες χυδαίες. Reality από κακομοίριδες, απελπισμένοι για χρήμα. Οι θεατές αυνανίζονται και επιζούν με το κρίμα. Τρασίλες που άλλοτε έβγαζαν απλόχερα γέλιο για χρόνια, τώρα είναι τα πρότυπα όλη της φήμης τρεζόνια. Κλεισμένος σε 4 τοίχους, και η τύχη γυρνάει εκεί έξω. Φέρτε υπερκομψους κούλιδες να τους τα κλάσω να τρέξω. 300 ευρώ είναι το πρόστιμο, με τον ιό να ελοχεύει. Κλείνομαι μες στο καβούκι μου και η ζωή μου αλαργεύει. Τους φίλους μου δεν έχω δει εδώ και κάμπουσους μήνες. Βλέπω μονάχα παντού λαμόγια να στείλουν κομπίνες. Μα δεν το λες στις ειδήσεις τους, αλλά είναι τα σχήμα νέα. Να λέμε κοίτα τι πάθανε και να αισθανόμαστε ωραία. Το νόμισμα είναι ο χρόνος και το συμφρόνου στην ψύχρα. Είδωλα για 1/4 μεταμορφώσαν το στάρ σε στα ρίθρα. Όταν δεν βλέπεσαι χάνεσαι, το κινητό δεν σου φτάνει. Και τελικά απομονώνεσαι κι όλο αυτό δεν μου κάνει. Στο ένας με ένας μας έχουνε, στο μαδικό μας φοβούνται. Στο ίντερνετ όλοι μας ήρωες, μα ατομικά όλα πολλούνται. Συνωμοσίες ανίποτες από τσαρλατάνους της γνώσης. Οι χαρτορύθρες ανέβηκαν, μάθε το μέλλον σου άμα πληρώσεις. Και οι πλατείες φημώθηκαν, χαλάρωσε το merchandise. Οι τράπερς διαμαρτυρώμενοι τώρα που έκλεισε το paradise. Μια κοινωνία σε ύπνωση, την τσάκωσαν πάλι στον ύπνο. Κι όλα αυτά στο κεφάλι μου να με κρατάνε πάλι το ξύπνιο. Έμβριο σκέψη στο μέλλον μου, εγκυμονούσεις ανίας. Απαγορεύσεις που θύμισαν απαγορεύσεις μιας δικτατορίας. Μέχρι νεωτέρας διαταγής απαγορεύεται η κυκλοφορία εις τας οδούς της πόλεως πάσης φύσεως οχημάτων και πεζών. Οι εξελθόντες εις τας οδούς να επανέλθουν αμέσως εις τας οικίαστον. Υπόψιν ότι μετά την δύση του ηλίου πας κυκλοφορών εις τας οδούς θα πυροβολείται άνευ προειδοποίησεως. Καλησπέρα. Unknown Sound, Άγγελος Αλιγιάννης, Airtopen 106,7, airtopen.com το site του σταθμού. Επικοινωνείτε μαζί μας στον αριθμό 1 το γράμμα π και ενώ και το μήνυμα στο 54045 ή φυσικά μέσα από τις σελίδες της Unknown Sound σε Facebook και Instagram. Απαγόρευση κυκλοφορίας ακούσαμε από τον Shakespeare. Σε λίγο τον έχουμε εδώ κοντά μας. Περιμένουμε λοιπόν να ακούσουμε τα νέα μέτρα. Τώρα στις 6 ώρα. Πολλά ακούγονται. Η Αττική θα περάσει στο κόκκινο. Αναμονή λοιπόν. Πριν από λίγο είχαμε και επεισόδια στα προπήλαια. Σοβαρά επεισόδια λοιπόν. Στη διάρκεια της συγκέντρωσης για συμπαράσταση στον Δημήτρη Κουφοντίνα. Οι αστυνομικές δυνάμεις λοιπόν προχώρησαν σε προσαγωγές και συλλήψεις. Και όλα άρχισαν όταν μια ομάδα από τους διαδηλωτές προσπάθησε να ανοίξει ένα πανό. Τότε λοιπόν, χωρίς κάποια άλλη αιτία, οι άνδρες της ελληνικής αστυνομίας επιτέθηκαν κάνοντας χρήση χημικών και βομβίδων κρότου λάμψης.
Για τη συγκυβέρνηση Μητσοτάκη είναι έγκλημα να ανοίξει κάποιο πανό. Λοιπόν, και καθώς τώρα θα βγάλουμε το Σέξπιρ τηλεφωνικά μαζί μας, να πούμε για τις χθεσινές συγκεντρώσεις. Χιλιάδες κόσμου. Νεολαία λοιπόν, φοιτητές, μαθητές, δάσκαλοι, καθηγητές βγήκαν στον δρόμο για να σταματήσουν τη διάλυση της δημόσιας εκπαίδευσης. Φυσικά τα κανάλια ξεκίνησαν την επίθεση. Είδαμε λοιπόν το βράδυ στα δελτία να λένε διαδήλωση πανδημίας. Κατηγόρησαν λοιπόν όσους βγήκαν στους δρόμους, αλλά όσοι βγήκαν στον δρόμο δεν αδιαφορούν για τη δημόσια υγεία, αλλά το ακριβώς αντίθετο. Αυτοί όμως που νομοθετούν αντιεκπαιδευτικά μέτρα διάλυσης εν μέσω πανδημίας έχουν την ευθύνη. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να κρατούν και στα τα πανεπιστήμια και την ίδια ώρα να ψηφίζουν νόμους που αλλάζουν όλο το τοπίο στην εκπαίδευση. Δεν είναι δυνατόν να εξώνουν πτυχία σχολών ΑΕΗ με αυτά των κολεγίων, να δίνουν ισότιμα επαγγελματικά δικαιώματα, να δηλώνουν ότι θα κλείσουν σχολές και θα μειώσουν τους ακταίους στέλνοντας πελατεία στα κολέγια και να περιμένουν να μην κουνιέται φύλλο λόγω κορονοϊού. Δεν είναι δυνατόν να θέλουν να βάλουν αστυνομία στα πανεπιστήμια ενώ όλη η κοινότητα, καθηγητές και φοιτητές διαφωνούν και να απαγορεύουν τις διαμαρτυρίες λόγω κορονοϊού. Δεν έχουν επάφη με την πραγματικότητα, βασίζονται στο φόβο και είναι υπεύθυνοι όταν νομοθετούν έτσι με τέτοιο τρόπο τέτοια μέτρα εν μέσω πανδημίας. Αν ψάχνουν λοιπόν για ατομική ευθύνη, να κοιτάξουν στον καθρέφτη. Λοιπόν, και έχουμε τον Σέξπιρ κοντά μας. Κύριε Σέξπιρ, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι έγινε? Καλά, εδώ πέρα κάνουμε πολλές δουλειές εδώ, πάρα πολλές δουλειές απλήρωτοι και είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι λόγω της απλήρωτης δουλειάς. Για πες μου τώρα λίγο, επειδή είσαι αφορά κιόλας, γιατί είσαι και μέσα στα πανεπιστήμια και σε όλα αυτά. Ναι. Για πες μου λίγο, καταρχάς για τις χθεσινές διαδηλώσεις, για την αστυνομία που έρχεται στα πανεπιστήμια. Εντάξει. Μια σκέψη το εσύ να μπαίνεις στο πανεπιστήμιο και να βλέπεις κάποιους αστυνομικούς να τους έλεγες καλημέρα. Ωραία, δεν θα ήτανε? Εξαιρετικά. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Θα είχε ένα μεγάλο ενδιαφέρον αυτό και πιστεύω ότι μετά θα ήταν ωραίο να μπουν και τάγκς και θα είχε επίσης μεγάλο ενδιαφέρον μετά τα τάγκς να πετάμε τις πόρτες κάτω και γενικά χούντα η φάση και είναι πολύ ωραία. Να σου πω λίγο, τώρα ο Υφυπουργός Παιδείας, Άγγελος Συρίγος, είχε δηλώσει, λέει, προχθές πότε το δήλωσε, να θυμίσω, λέει, ότι από το 1969 είχε ιδρυθεί μέσα στα πανεπιστήμια αστυνομικό τμήμα. Τουλάχιστον στις πανεπιστημιούβουλες. Να θυμίσω ότι ο εν λόγω κύριος που λες, είχε κάνει εμπριστικές ακροδεξιού τύπου δηλώσεις στο πανεπιστήμιο από το οποίο προέρχεται και γι' αυτό είχαν αντιδράσει οι φοιτητές στις δηλώσεις του. Τότε που έκανε τις αλυσμόνητες δηλώσεις. Οπότε δεν θα μπορείς να εκφραστείς για τέτοιου είδους μνημονικά που διαθέτει σε σχέση με τη Χούντα και την εποχή της. Ναι. Οπότε δεν έχει νόημα να σχολιάσεις έναν άνθρωπο ο οποίος ήδη έχει υπάρξει αντίδραση για τα λεγόμενά του και είναι και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας ως ακροδεξιού κόμματος. Είναι αυθυμιστή γιατί όλα αυτά τα στοιχεία που λέμε, όταν σε οποιοδήποτε πρόβλημα βάζεις αστυνόμευση,
και χαντακώνεις για 8 φοιτητές που κρεμάσανε, που κακοποιήσαν στην ουσία έναν ακαδημαϊκό, αντί να αντιμετωπίσεις 8 αυτούς φοιτητές, τιμωρείς ολόκληρη την πανεπιστημιακή κοινότητα και τη θεωρείς ότι μέσα στα ιδρύματα όλων τα ιδρύματα της Ελλάδας και διακινούνται ναρκωτικά, γίνονται βανδαλισμοί και το πας τόσο άκρο. Αυτά είναι, επειδή είναι άκρο, γι' αυτό και είναι ακροδεξιά. Άμα δεν ήταν άκρο και υπήρχε η μέση λύση και η σωστή νομοθέτηση, τότε θα μιλάγαμε για μια κυβέρνηση δημοκρατικού πολιτεύματος. Αυτή τη στιγμή, επειδή επιλέγουν τα άκρα της αστυνόμευσης, μιλάμε για ακροδεξιά. Δεν φταίμε εμείς, είναι οι κινήσεις τους. Δεν υπάρχει θέμα δηλαδή. Και δεν είναι απλά βουλευτής ο συγκεκριμένος, είναι και υφυπουργός παιδείας πλέον έτσι μετά την αναδιάρθρωση. Ναι, δεν υπάρχει θέμα για το. Δεν με νοιάζει, δηλαδή καταλαβαίνεις, αυτή τη στιγμή μιλάμε γενικότερα. Οτιδήποτε σημαίνει στην ελληνική κοινωνία μιλάμε για αστυνόμευση. Ναι, στα πάντα η λύση είναι η αστυνομία, στα πάντα είναι η λύση πλέον. Αυτό η μέση λύση ποια είναι, ξέρεις, να πάει μία πλευρά λίγο πίσω και άλλη πλευρά λίγο πίσω. Δηλαδή, ναι στην κάρτα, να υπάρχει με ID όπως όλη την Ευρώπη, να μπαίνεις με το ID σου, δεν χρειάζεται τίποτα μετά. Και οι φοιτητικοί σύλλογοι προτείναν να υπάρχουν ομάδες περιφρούρησης, κανονικά με βάρδιες, και από τους ίδιους συλλόγους ή κάποια security, άμα πια θέλει να βάλουν λεφτά πάνω σε αυτό, που θα φυλάει τους χώρους να μην γίνεται κάτι. Και νομίζω... Είναι ανάγκη να βάλεις έναν άνθρωπο με γκλόπ μέσα και να μπορεί να σε χώσει την ψηρού. Δηλαδή να πηγαίνεις στο πανεπιστήμιο, να στρίβεις, να κατεβαίνεις από το μετρό, όπου θα έχει και εκεί πάει αστυνόμευση. Θα φεύγεις από το μετρό που θα έχει αστυνόμευση, θα μπαίνεις στο πανεπιστήμιο που έχει άλλη αστυνόμευση. Και αφού τόσο λεφτά έχει αστυνόμευση, γιατί βρεβλαμένε νομοθέτη δεν τα βάζεις, ας πούμε, να κάνεις ισχυρότερα ιδρύματα, πιο ασφαλή, με τα ID τους, με τα από εκεί τους. Να βάλεις και κανένα φράγκο μες στα εργαστήρια τα οποία τα χρειάζονται, να αυξηθεί το budget που τρέχουμε με ό,τι με το φιλότιμο των καθηγητών και των φοιτητών. Όλα αυτά τα λεφτά μπορούσαν να μπουν στο πανεπιστήμιο και το πανεπιστήμιο να αναπτυχθεί. Αλλά από ό,τι καταλαβαίνεις δεν είναι ο στόχος να αναπτυχθεί κάτι. Ο στόχος είναι να τελειώνουμε. Να τελειώνουν και αυτοί που οι αριστερούλιδες φωνάζουν. Δηλαδή έχει γίνει ο καθένας που διεκδικεί τα δικαιώματά του με αριστερούλης. Έτσι. Και σπρώχνουν και στον ιδιωτικό τομέα έτσι με αυτόν τον τρόπο. Εδώ βγήκαν κάτι περίεργοι τύποι το πρωί πάλι στον Πορτοσάλτε, γιατί ακούω επίτηδες, γιατί δεν ήξερα ότι θα βγούμε σήμερα, οπότε έπρεπε να το πω. Για πες. Βγαίνουν τύποι και λέγανε λοιπόν, τα νέα αυτοκίνητα τα υβριδικά είναι καταπληκτικά, είναι φοβερά και κάνουν μόνο 28 χιλιάρικα, δηλαδή η επιδότηση του κράτους 5 χιλιάρικα. Μόνο 28, τέτοια πράγματα λένε το πρωί. Ο σταθμός που υποστηρίζει την κυβέρνηση, γιατί αυτός ο επίσημος σταθμός, ο έσκασε στα μούτρα τους, που θα σκάσει στο τέλος, λέει επίσημα ότι 28.000 τι είναι για έναν μέσο Έλληνα που έχει να δουλέψει 8 μήνες και 10. Δεν ξέρω σε ποια χώρα ζουνε, δεν ξέρω ρε εσύ. Γιατί βλέπεις να αντιδρά κανείς. Αυτή τη στιγμή στη μουσική όλοι συνεχίζουν το χαβά τους. Θα σε ρώταγα, γιατί εσύ βλέπουμε, βγάζεις κομμάτια, κάτι. Ακούσαμε και το απαγόρευση της κυκλοφορίας. Γιατί ενδιαφέρεται κανείς. Αν έκανα φλέξη να πούμε τη μιζέρια μου ή τα ανύπαρκτα λεφτά μου, θα σου λέγω ότι θα είχα. Ή αν έμπαινα σε ένα reality να τρέχω με την κοιλιά, θα είχε ένα ενδιαφέρον. Γιατί ο κόσμος είναι κανίβαλος αυτή τη στιγμή και του ρίχνω την απόλυτη ευθύνη και εμένα και του κόσμου, και γιατί εγώ αποτελώ τον κόσμο. Εγώ απλά ό,τι μπορώ από το χέρι μου περνάει το κάνω. Δεν μπορώ να πάω να δαρθώ έξω, γιατί πρέπει να έχω να προσφέρω 2-3 τομείς. Κατάλαβες τι γίνεται. Πρέπει όλοι να βοηθήσουμε. Εσύ κάνεις το χρέος από το σταθμό, οι άνθρωποι που κατεβαίνουν κάτω στις πορείες κάνουν το χρέος τους. Στους άλλους κατέβηκε ο Μηθριδάτης, ας πούμε, ο οποίος κατέβηκε, πού να πάει, να κάνει τραγούδια δεν μπορεί. Να κάνει, ας πούμε, για παράδειγμα, ραδιόφωνο, πώς θα έρθει. Ναι, είναι και αυτό. Κατάλαβες. Είναι και αυτό. Επίσης δεν μπορούν κάποιοι, να πούμε ότι δεν μπορούν να ηχογραφήσουν κιόλας έτσι, γιατί δεν έχουν τρόπο να ηχογραφήσουν. Για να ηχογραφήσουμε τώρα τα στούντιο μέσω της Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, τώρα τα στούντιο φαντάζομαι αποκτήσαν άδεια να μπορείς να ηχογραφήσουν μέχρι στις 8.30 και μόλις τα αποκτήσαν έβαλε απαγόρευση κυκλοφορίας στις 6 αυτός τώρα. Ναι, δεν έχει κανένα νόημα. Περιμένουμε να δούμε αν θα ισχύσει το 6 τελικά. Άμα γίνει 6 έχουμε κανονική χούντα. Με τη δύση του ηλίου πυροβολήσε. Ναι. Και τελειώνει η υπόθεση. Καλά, και με το 9 δεν είναι κάτι διαφορετικό, δηλαδή, εντάξει, πλέον. Ναι, άλλο όμως τώρα μιλάμε 6 ώρα. Οι άνθρωποι δουλεύουν. Κάποιοι, επειδή είναι όλοι άεργοι στη Νέα Δημοκρατία, δεν σημαίνει ότι όλοι οι υπόλοιποι δεν δουλεύουν. Ξέρεις τι, αυτό πιθανόν δεν το ξέρουν ότι ακόμα στις 6 η πλειοψηφία δουλεύει. Ωραία, ας κάτσει ο κόσμος και κατεβαίνει 99, μην φάει πρόστιμο και στέλνοντας μήνυμα 6. Εντάξει, να δούμε που θα φτάσει.
Για την απαγόρευση συγκεντρώσεων που ανακοινώσανε μέχρι τα 100 άτομα. Είναι όλα τα τελευταία αυτά. Ξέρεις κάτι, μας τα πετάνε για να ασχολούμαστε. Δεν είναι συγκεντρώσει το πρόβλημα. Το θέμα είναι όλη η πολιτική, όλο το σύνολό της. Και δεν είναι το θέμα η απαγόρευση συγκεντρώσεων, Άγγελα. Το θέμα είναι η κακοποίηση των γυναικών, η επαγγελματική κακοποίηση και έχει πάει εκεί το μπαλάκι πάλι. Πρέπει ο κόσμος να καταλάβει ότι ό,τι του περνάνε για πρώτο θέμα να το φιλτράρει. Για κάποιο λόγο το πετάνε το θέμα το πρώτο. Γιατί θα περάσουν χειρότερα που δεν θα ασχοληθείς. Για κάποιο λόγο έχει γεμίσει τηλεόραση reality. Για να μην ασχολείσαι με τα υπόλοιπα πράγματα. Για κάποιο λόγο έχουμε στα χέρια μας το Instagram, το TikTok, το flip-flop και το flick-click. Ξέρεις γιατί τα έχουμε όλα αυτά στα χέρια μας? Για να θεοποιούμε τον ίδιο μας τον εαυτό και να φοβόμαστε να αντιδράσουμε σε οτιδήποτε, μην χαλάσει η περσόνα μας, η εικόνα μας, ο στάρ της γειτονιάς και της ημέρας. Έχουμε γίνει όλοι στάρ της γειτονιάς. Και δεν βλέπουμε τα άλλα που περνάνε, εννοείς, από πίσω. Όχι, βλέπουμε στάρ. Βλέπουμε Masterchef, βλέπουμε τέτοια. Είμαι επιθετικός γιατί όσο πάει η στέλνη της ελευθερίας γίνεται κωμική. Οπότε καταλαβαίνεις η κωμωδία αρχίζει και γίνεται η ίδια σου ζωή. Και δεν προλαβαίνεις να τη σατηρήσεις, τη σατηρίζει η ίδια. Μ' αρέσει, Δηλαδή... εγώ ξέρεις, λέω κάποιες ειδήσεις, λέω κάποια επικαιρότητα και δεν χρειάζεται να σχολιάσεις κάτι, ενώ μόνη της ξέρεις, η είδηση αρκεί. Βέβαια, ναι, δεν το συζητάμε. Αυτή τη στιγμή είναι όλα σοκαριστικά. Για έναν ιό, ο οποίος πραγματικά αυτό, θα έπρεπε να μην ανοίγαν τα μαγαζιά. Ας κάνουν click away. Είναι όλα στην τύχη, είναι μικροκομματισμοί. Να κάτσουμε να βοηθήσουμε στην ουσία τους μαγαζάτορες σε ένα σημείο που δεν το είχαν. Οι μαγαζάτορες με το click away είχαν βρει την ισορροπία τους. Τους κόψαν το click away ξαφνικά. Και τους κόβουν το click away και μετά από μια εβδομάδα τους ανοίγουν τα μαγαζιά. Δηλαδή, χέσε, δεν είχα σχεδιασμό όλο αυτό. Και μετά με το που ανοίγει, πάμε στο κόκκινο η Αττική. Φίλε, καταλαβαίνεις τι κάνεις? Αυτό, sorry, να σου πω κάτι. Αυτό ρε εσύ, από το Μάρτιο γίνεται. Αν το σκαλοσκεφτείς. Καταλαβαίνεις όμως το τελευταίο των Χριστουγέννων. Πάμε click away. Ναι, μετά τα κλείσει όλα ξαφνικά. Τα κλείνει όλα, τα ανοίγει όλα εντελώς. Γιατί εντάξει, τώρα άσημα με 2 ώρες, γελάει και ο κάθε πηγαμένος. Και μετά που τα άνοιξε όλα εντελώς, πάει να το ξανακλείσει με click away, κλείνοντας όλους μέσα. Από τις 6 ώρα. Αυτό που θέλουν να κάνουν τώρα. Ναι. Δηλαδή θα μπορούσε απλά να έχει click away από την αρχή χωρίς να το έχει κλείσει ποτέ. Σωστό. Μια λύση θα ήταν αυτή, ναι, σωστό. Γιατί είναι άνθρωποι οι οποίοι, που κανονίζουν αυτή η δημοξιολόγια αυτή τη στιγμή, είναι άνθρωποι που δεν τους νοιάζει το γενικό κοινό καλό. Δεν τους απασχολεί, δεν είναι λειτουργικοί άνθρωποι. Οι άνθρωποι αυτοί που αποφασίζουν δεν είναι λειτουργικοί, δεν είναι στην κοινωνία. Δεν λειτουργούν ανάμεσά μας. Εν τω μεταξύ και για τα μαγαζιά δεν που είναι λες. αριθμός ο άνθρωπος. Η κοινωνία δεν είναι αριθμοί. Η κοινωνία είναι γεμάτη οντότητες. Με τις ανάγκες τους, τα ψυχολογικά τους αποθέματα, τη ψυχική τους οντότητα, πρέπει να τα λαμβάνεις όλα υπόψη. Καλά, εννοείται αυτό. Και θα σκάσει η κοινωνία. Εντάξει, άκου σου πω, εντάξει, πρόσεξε τώρα. Το θυμάσαι το άλλο που ανοίγουν τα μαγαζιά και λέγαν όλοι, βγείτε να βοηθήσετε τους επιχειρηματίες, θα κλείσουν επιχειρήσεις, βγείτε να ψωνίσετε κτλ. Έτσι. Βγαίνει ο κόσμος να ψωνίσει, μπράβο, και μετά βλέπεις ότι τους κατηγορούν για ότι και βγήκαν όλοι και να ψωνίσουν και ουρές και συνοστισμοί κτλ. Ναι, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει κανένα σχέδιο, κανένα πρόγραμμα, κανένα όραμα, κανένα ίχνος εκδημοκρατισμού της κοινωνίας. Ο νόμος δεν σημαίνει πλέον ότι είναι δίκαιος. Είναι απλά μια εφαρμογή των κάστοτε βουλών, είτε επιχειρηματιών, είτε ακροδεξιάς πολιτικής. Συνέχεια ακούμε το Πατριωτικό Κόμμα, συνέχεια ακούμε για μια κανονικότητα, συνέχεια βλέπουμε ανυπαρξία βέβαια και από την άλλη πλευρά έχουμε ανυπαρξία. Δηλαδή αυτό που λες για τα πανεπιστήμια και την αστυνόμευση είναι ντροπή για το έθνος να έχεις αστυνομικούς μες στα πανεπιστήμια, είναι ντροπή για το κράτος μας. Μα αυτό νομίζω δεν υπάρχει πουθενά έτσι στον κόσμο. Υπήρχε στη Χούντα στην Ελλάδα. Το 69, σωστό. Και στο Ερντογάν το κράτος μπαίνεις μέσα από τη θέση του πανεπιστήμια. Γιατί αυτό δεν πηγαίνει Ερντογάν. Δεν έχει καμία σχέση με κράτος. Με εθνόσημο. Αυτή τη στιγμή μιλάμε ότι είναι ντροπή για την Ελλάδα. Πραγματικά αφού είναι πατριώτες έτσι να τα ακούνε. Τα πανεπιστήμια, εκεί που φαίνεται το ελεύθερο πνεύμα και οι ζυμώσεις που γίνεται στην νεολαία, που δεν νοιάζεται κανείς για την νεολαία, να έχει αστυνόμευση μέσα. Είναι ντροπή. Ξέρεις τι, νομίζω ρε εσύ ότι μέρα με τη μέρα γυρνά... Το μυστικό, Άγγελε, να μιλάμε με απαξίωση πλέον για αυτούς τους ανθρώπους. Αλλά θα ήθελα μια χάρη. Ας το θυμόμαστε σε 4 χρονάκια όταν θα τελειώσουν αυτοί οι συγκεκριμένοι, γιατί θα δεις πως θα τα ξεχάσουν. Τα ίδια βίντεο κάναμε το 8 για την Νέα Δημοκρατία του Χοντρού του Καραμαλή, τα ίδια ακριβώς και τα ίδια ψηφίσαν πάλι. Τα ίδια λέγαμε να μην βάλουμε αυτή την κληρονομικότητα που έχουμε στην Ελλάδα, ο Παπανδρέου Γιωργάκης που το ψηφίσαμε το 9, ο ίδιος Κούλης βγήκε το 19.
είμαστε ανεκδιήγητοι, θα τα ξεχάσουμε ό,τι λέμε και μάλλον πρέπει να φτάσει το μαχαίρι στο κόκαλο, οπότε μάλλον τουλάχιστον άστος να το φτάσουν να ανατιναχτούν. Δηλαδή δεν έχει. Μήπως και το θυμηθούμε και λέμε όπως τη Χούντα ότι κάποτε υπήρξαν και αυτοί. Τι να πω. Δεν έχει πλέον γυρισμό το πράγμα. Όχι, δεν ξέρω ποιος είναι ο γυρισμός και πώς θα γυρίσει όλο αυτό. Δεν ξέρω εσύ. Απλά ξέρεις όλα αυτά τώρα έχουμε γυρίσει και με τους νόμους τώρα αυτό, αστυνομία στα πανεπιστήμια, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα φοιτητικό κίνημα, ένας φοιτητικός σύλλογος, έχει κίνημα. Φοιτητικός σύλλογος που θέλει να σκάσει. Από την κλεισούρα τα παιδιά θέλουν να εκφραστούν, θέλουν να βγουν, θέλουν να ζήσουν, θέλουν να κάνουν πράγματα. Είναι η σειρά τους. Και αυτά τα παιδιά τα καταπιέζεις σε τέτοιο βαθμό και τα οθείς στο άκρο. Και την ώρα που τα αφήσεις στο άκρο, τους βάζεις και ένα αστυνομικό δίπλα τους για να περνάει ωραία. Τους έχεις κλειστά τα πανεπιστήμια και κάνεις τέτοια πράγματα. Είναι σαν να βάζεις, τι να σου πω τώρα, σαν να κάνεις κατάληψη το καλοκαίρι αυτό που πάνε να κάνουν. Σε κλειστά πανεπιστήμια χωρίς φοιτητές πάνε να βάλουν αστυνομία. Καλά, ναι, συγγνώμη, αυτή τη στιγμή που δεν υπάρχει φοιτητής μες στο πανεπιστήμιο, τι θα κάνει αστυνομία. Το έχει σκεφτεί κανείς αυτό? Όχι, δεν νομίζω. Ξέρεις τι, όχι ρε, άκουσε, για να τους βρουν έτοιμους όταν επιστρέψουν οι φοιτητές. Θα σου δει κανένα νόημα, απολύτως. Έχω κι εγώ αναλύσεις μέσα για να προλάβω την απαγόρευση κυκλοφορίας. Λοιπόν, ναι, θα σε αφήσουμε να συνεχίσεις. Ετοιμάζουμε ένα τραγούδι την Κυριακή. Έλα, για πες μου, γιατί κάτι μου είπες, για πες. Θα λέγεται Γκασμά, αφιερωμένο σε όλους τους Έλληνες που είναι μάγκες. Οπότε το κομμάτι θα λέγεται Γκασμά, που είναι ο μάγκας ανάποδα. Μιας και έχουμε μια λατρεία γενικά μέσα στην καούρα μας για τα ποδανά που χρησιμοποιούν οι μάγκες, οι γκασμάδες δηλαδή της εποχής, οι οποίοι ασχολούνται με πόσα λεφτά έχουν, πόση κοκαίνη έχουν και πόσες συγκόμενες έχουν και πόσο στεναχωρημένοι ήταν στα εφηβικά τους όνια ακόμα, προς γενικότερη θλίψη όλων, ακόμα δεν έχει αλλάξει τίποτα στιχουργικά. Μάλιστα μια ομάδα που υποτίθεται και αριστερής προέλευσης, rappers, και πραγματικά που πραγματικά είναι και καλά παιδιά οι περισσότεροι. Ασχολούνται με την ΑΕΚ, ασχολούνται νεοπαδικά, ταυτόχρονα με την κακοποίηση των γυναικών, ταυτόχρονα όλα αχταρμάς και δεν ασχολούνται αυτή τη στιγμή με το πρόβλημα το οποίο είναι, μας έχουν κλείσει μέσα, μας έχουν εξαφανίσει τη δυνατότητα να εκφραστούμε, πάνε να μας αστυνομεύουν στις σπουδές μας, δηλαδή έχουν διαλύσει, έχουν μπερδέψει αυτή την κυβέρνηση. Θα σου πω αυτό που είπε ένας ιστορικός τώρα για την Πανόλη της Βρετανίας. Στη Βρετανία που είχε συμβεί. Ναι, πριν 250 χρόνια, 300. Έλεγε ότι το τότε πολίτευμα ήταν τόσο στηρητικό που μπέρδευε τα επιδημιολογικά επικίνδυνα γεγονότα με τα ηθικώς αποδεκτά. Η μουσική, για παράδειγμα, η έκφρασή της δεν είναι επιδημιολογικώς επικίνδυνη. Είναι ηθικώς μη αποδεκτή για τον συντηρητικό άνθρωπο. Είναι καραγκιόζης ο μουσικός και ο καλλιτέχνης. Για τον συντηρητικό, πολιτικό και για τον χριστιανό, για τον οποιοδήποτε. Η έκφραση, η δικιά μου, η δικιά σου, όλων των ανθρώπων, είναι καραγκιόζια, είναι η μύθικα που είναι προσβλητική για έναν άνθρωπο σκλαβωμένο στα κολλήματα και στα κόμπλεξ του. Νομίζω μας το έχουν δείξει αυτό το Μάρτιο γενικά για τους καλλιτέχνες. Αυτό το πράγμα πρέπει να το τονίσουμε λοιπόν και να πούμε ότι αυτή τη στιγμή τιμωρείται όλος ο φοιτητικός σύλλογος αποκλειστικά για 8 άτομα. Αντί να κυνηγήσουν οι άχρηστοι της αστυνομίας, της κυβέρνησης, οι άχρηστοι τα 8 αυτά άτομα, κυνηγάνε όλο το φοιτητικό σύλλογο. Και ο φοιτητικός σύλλογος, όπως ο φοιτητικός σύλλογος του 67-74, έχει χρέος να αντιδράσει και να κάνει τη φωνή του να ακουστεί. Και νομίζαμε το είδαμε και χθες, έτσι, γιατί ήταν πραγματικά χιλιάδες κόσμου. Και όλη η φοιτητική σύλλογη, η πλειοψηφία τους, που λένε πλειοψηφία, σωστά η πλειοψηφία, έχει ενοχληθεί σε υπέρμετρο βαθμό με την παρουσία αστυνομικών μέσα στο πανεπιστήμιο. Και αυτό στο μεταφέρω, όλοι οι πανεπιστημιακοί είναι στα σχοινιά. Και όχι μόνο οι φοιτητές. Και ας το μαζέψουν αυτό που κάνουν, αν κάποιος ακούει. Αυτά τα ολίγα. Θα τα πούμε μετά τον Κάσμα σίγουρα την άλλη εβδομάδα, θα το βάλουμε να ακούσεις. Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα βάζω το δικό σου το Χούντα. Τι λέτε, να τα ακούσω. Έλα, πάμε. Χάρηκα που σ' άκουσα, περιμένω να τα ακούσω στο ίντερνετ, να ακούσει ο κόσμος στο υπόλοιπο και να ακουστούν αυτά τα συγκεκριμένα. Δεν είναι μειοψηφία αυτή που αντιδρά. Όχι, αυτό καλά κάνεις και τονίζει, γιατί τα κανάλια σωστό δεν το παρουσιάζουν έτσι. Ούτε αριστερούλιδες, ούτε τίποτα. Είναι η πλειοψηφία. Όσο και αν ενοχλούνται, είναι η πλειοψηφία. Αυτά. Ωραία. Φιλιά πολλά, Αγγέλα, και περιμένω να ακούσω. Πάμε. Άντε. Γεια σας, Αγγέλα.
Την έμπνευσή μου ψάχνω μες στο φως στο τούνελ. Οι φασί ψάχνουνε μέρος για να πιούνε, να κάνουν live στο φιλανθρωπικό. Χωρίς ουσία, απλά για το βεγγαλικό. Τρομόνο κρέας όλοι μερνήσαν να είναι Πάσχα. Απ' τη Δευτέρα λένε θα μας αφήσουν λάσκα. Μα εγώ την έβρισκα με το μοναχισμό μου. Να στέλνω μήνυμα να βγω στον εαυτό μου. Να κάνω event μέχρι το φούρνο για να πάω. Στο σούπερ μάρκετ στην ουρά καλοπερνάω. Κι όποιον υπάλληλο πετύχω του τα σούρνω. Και εισηγούμε να το ψήσουνε στο φούρνο. Χασιδισμός και ρουφιανιά, μαγιά κλανιά. Τα μυαλουδάκια μας τα πάμε τη γανιά. Live μια μέρα σε ένα live από το Insta. Και εμείς τα βλέπουμε χαζί μέσα στην Insta. Κλείσες σχολές και νομοσχέδια φτιάχνουν νύχτα. Για την παιδεία να πεθυνθεί στη χαρτορίχτρα. Κι άμα πετύχω κάνα γέρο μες στον δρόμο, τον εξεγέρω, τον κλωτσώ, τον καρπαζώνω. Υβριστικά αφήνω σχόλια στο YouTube. Ακούω τον Άδωνη να λέει δεν τον ακούν. Βρίζω το κράτος, λέω με κύβερνανε μούλι. Παλιά Γιωργάκη, τώρα ψήφισα τον Κούλι. Ο πρόεδρος μου μόνο μαχαϊδευτικό. Γελάω μόνος μου με γέλιο σπαστικό. Κι όλοι αυτοί που μορφωθήκαν στις πλατείες ρίχνουν το φταίξιμο στις συνωμοσίες. Σε Ιλουμινάτι ερπετόμορφους Εβραίους, τους Γερμανούς γαμάνι και τους Ευρωπαίους. Μα όταν πέσει σκόνη και η δυσοσμία, πρώτοι θα φύγουν για δουλειά στη Γερμανία. Κλείσαν τα σύνορα, δεν άνοιξε ρουθούνι. Έμαθα κλείνει και το γρήγορο τακούνι. Τώρα αερόσολα αν θες πολυεθνική. Όμως τη μάσκα σου θα φτιάξεις με βρακί. Πρώτα ανοίξαν κομμωτήρια και νύχια. Να είναι ο φτωχός λαός μέσα στην τρίχα. Και σαν την μπάντα του Τιτανικού, οι καλλιτέχνες του τεσκόιλ ελικικού. 2 μέτρα απόσταση και όχι συγκεντρώσεις. Το δίπλα σου θα αμυφθείς αν τον καρφώσεις. Χάνω το χρόνο μου και τα λεφτά μου πούτα. Να δεις πως το λέγαν παλιά, το λέγαν χούτα. Παραπάσαν επίκληση του ανωτάτου άρχοντος της χώρας είχε περιαγάγει την χώρα εις αδιάξοδο. Την δημοσία τάξη και την καλήνη του ελληνικού λαού εγώ θα την προασπίσω. Ακούσαμε λοιπόν και το Σέξπιρ. Τον είχαμε κοντά μας. Ακούσαμε και το τραγούδι του Χούντα. Airtopen 106,7. Airtopen.com το site του σταθμού. Είναι η Unknown Sound. Η επικοινωνία μαζί μας το κάνουν αριθμό 1 το γράμμα π και ενώ και το μήνυμά στο 54045. Μπορείτε μέσα από τις σελίδες είπαμε σε Facebook και Instagram να μας στέλνετε τα μηνύματά σας, ερωτήσεις, σχόλια, ό,τι εσείς θέλετε. Είπαμε λοιπόν και για τον βουλευτή της Δημοκρατίας και τον Υφυπουργό Παιδείας, Άγγελο Συρίγο, που μας θύμισε ότι το 1969 είχαν ιδρυθεί μέσα στα πανεπιστήμια αστυνομικά τμήματα. Και μετά αναρωτιούνται γιατί τους λένε ακροδεξιούς. Είχαμε και το Χαστούκι από την Οξφόρδη στην κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας. Ένα από τα βασικά λοιπόν επιχειρήματα της νεοφιλελεύθερης χούντας του Μητσοτάκη για την πανεπιστημιακή αστυνομία ήταν πως υπάρχει και στην Οξφόρδη. Κάτι βέβαια που διαψεύστηκε. Δεν υπάρχει αστυνομία στο πανεπιστήμιό μας, λέει η Ένωση Δασκόντων του Βρετανικού Ιδρύματος. Και έχουμε λοιπόν την κυβέρνηση των Αρίστων, αφού διόρισε 3-4 διοικητές στο ΕΦΚΑ μέσα σε ένα χρόνο και τους πλήρωσε ο φορολογούμενος αδρά. Τώρα ανακοινώσαν ότι θα φέρουν μάνατζερ, να τον πληρώσουμε φυσικά και αυτόν.
Μπας και λειτουργήσει το σύστημα. Με τις εκκρεμείς συντάξεις λοιπόν να φτάνουν τις 360.000. Αλλά βέβαια κάτι πάνε να δώσουν. Λέει έστω τη βασική εθνική σύνταξη, τα 384 ευρώ. Δηλαδή ούτε για το πρόστιμο της μάσκας. Μας δουλεύουν κανονικά λοιπόν. Όσο για τις δημοσκοπήσεις που δείχνουν το Μητσοτάκη μπροστά με 15%. Μάλλον ο κόσμος έχει λαλήσει από τον εγκλισμό. Και φυσικά από την προπαγάνδα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Με πρώτο και καλύτερο το Sky. Ακούσαμε λοιπόν τον Πρωθυπουργό να δηλώνει το εξής. Δεν είναι δηλαδή πολιτική βλέποντας και κάνοντας. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Βλέπουμε ώστε να ξέρουμε ακριβώς τι κάνουμε. Μάλιστα. Βλέπουμε λοιπόν ώστε να ξέρουμε ακριβώς τι κάνουμε. Δηλαδή πρώτα βλέπουν και μετά ξέρουν τι να κάνουν. Άναυδοι λοιπόν 450 εκατομμύρια Ευρωπαίοι που η Pfizer αφού πρώτα πείσε την Ευρωπαϊκή Ένωση πετυχαίνοντας προνομιακές συμφωνίες, τώρα δεν παραδίδει γιατί πουλάει τα εμβόλια αλλού σε μεγαλύτερη τιμή. Δεν έχει ξαναγίνει, δεν είχαν δώσει ποτέ τέτοιες αφορμές οι πολυεθνικές φαρμακευτικές εταιρείες. Είναι κάτι που δεν το περιμέναμε. Είπαμε λοιπόν και στην αρχή για τα επεισόδια που έγιναν στα προπήλαια νωρίτερα. Ήρθαν και οι πρώτες εικόνες έτσι στα site και τις βλέπουμε τώρα. Είναι πολύ τρομακτικές. Άγριο ανθρωποκυνηγητό λοιπόν. Χημικά. Προσαγωγές, συλλήψεις. Στην προγραμματισμένη συγκέντρωση αλληλεγγύης στον απεργό πείνας Δημήτρη Κουφοντίνα, που διαλύθηκε βία φυσικά, όταν περίπου 30 συγκεντρωμένοι επιχείρησαν να ανοίξουν ένα πανό, όπως είπαμε. Αυτός ήταν ο λόγος. Στη συνέχεια τους κυνήγησαν στα στενά του κέντρου της Αθήνας, έκαναν χρήση χημικών. Η αστυνομία, όπως διαβάζουμε, εμποδίζει τους δημοσιογράφους να προσεγγίσουν το σημείο. Από τις 4 το απόγευμα είχαν κλείσει οι σταθμοί του Μετρό Πανεπιστήμιο, Μοναστηράκη και Ευαγγελισμός.
Και όλα αυτά λοιπόν με την ανακοίνωση των νέων μέτρων αυστηρά μέτρα λοιπόν στην Αττική και σε όλες τις άλλες περιοχές. Ενθαρρυντικό βέβαια είναι ότι χθες πολλές πόλεις σπάσαν την απαγόρευση αθροίσεων άνω των 100 ατόμων. Ειδικά στην Αθήνα, στα Προπήλαια, Θεσσαλονίκη. Μαζικές κινητοποιήσεις. Στέλνοντας έτσι ένα ηχηρό μήνυμα στην κυβέρνηση και όπως μας είπε και ο Σέξπιρ νωρίτερα, όλοι οι καθηγητές, φοιτητές είναι κατηγορηματικοί στο συγκεκριμένο ζήτημα και φυσικά αστυνομία δεν υπάρχει πουθενά σε καμία χώρα στον κόσμο μέσα στα πανεπιστήμια. Εκτός από εδώ, έτσι, το 1969 στη Χούντα, όπως μας υπενθύμησε ο Υφυπουργός Παιδείας Συρίγος. Λοιπόν, εμείς θα σας αφήσουμε κάπου εδώ με Παύλο Σιδηρόπουλο στον ηλεκτρικό Θησέα. Πάμε. Ένα καράβι απ' το 50 έχει να φανεί και εσύ βιδώθηκες μες στο λιμάνι με ανθοδέσμη που έχει μαραθεί. Ηλεκτρικός Θησέας σε πηγάδι κι η Αριάδνη έχει μουγκαθεί. Ηλεκτρικός Θησέας σε πηγάδι κι η Αριάδνη έχει μουγκαθεί. Σε έδικασα να σπάραλα στα χρόνια σε μια ζωή χωρίς προοπτική. Χάνεσαι σαν το γλάρο στην Ομόνια και όταν ψάχνεις λύση στη φυγή πληρώνεις όσο τα διόδια και κομματιάζεσαι στην εθνική. Ηλεκτρικός Θησέας σε πηγάδι κι η Αριάδνη έχει μουγκαθεί. Ποιος είναι ισοβήτης στο σκοτάδι, ποιος αλαφιάζει δίχως πληρωμή, ποιος κύβει στους αφέντες στο κεφάλι και ποιος τα βράδια κλαίει σαν παιδί, ποιος ονειρεύεται πως κάποιοι άλλοι
βγαίνουν και κάνουν πρώτη την αρχή. Ηλεκτρικός Θησέας σε πηγάδι κι η Αριάδνη έχει μου καθεί. Ναυάγια ονείρων αρμενίζουν και τα κεφάλια γέμισαν σκουριά. Στα σούπερ μάρκετ τέλειωσε η ελπίδα και σήκω κάτω στους καλωσιά. Πού πήγαν οι 300 τη Λεωνίδα και τι θα πούμε τώρα στα παιδιά. Ηλεκτρικός Θησέας και τα λοιπά. Φοβάσαι ότι θα έρθει καταιγίδα και θα μας πνίξει όξινη βροχή. Βάλε σε γυάλα μέσα την πατρίδα και κρύψε την καλά μέσα στη γη. Μήπως την ψάχνουν σαν την Ατλαντίδα, αφού η Πανδώρα ανοίγει το κουτί. Ηλεκτρικός Θησέας σε πηγάδι κι η Αριάδνη έχει μπερδευτεί. Airtopen, η έγκυρη ενημέρωση. Airtopen, η σωστή ψυχαγωγία. Airtopen, στους 106,7 και στο διαδίκτυο.